Καλή σας μέρα. Χρόνια πολλά κιόλας, δεν τα είπαμε. Χρόνια πολλά. Ναι. Λοιπόν, ναι. Να είστε καλά. Τώρα θέλω μαζί να δούμε το εξής. Δεν ξέρω, είχαμε χτες τις δηλώσεις από την πλευρά της ΕΝΗ όσον αφορά τις προθέσεις για την Κυπριακή ΑΟΣ. Μας είπε ότι θα κάνει έρευνες και στην πορεία γεωτρήσεις. Αυτό που θέλω να ρωτήσω εσάς είναι το εξής, δύο πράγματα. Το ένα, αν έχετε ξεκάθαρη εικόνα όσον αφορά τις προθέσεις της ΕΝΗ, και το δεύτερο, αν μπορεί, αν έχει την ικανότητα, τη δυνατότητα εφαρμογής των σχεδιασμών της. Κοιτάξτε, στο πρώτο ερώτημα είναι απλά τα πράγματα. Όταν κοιτάζουμε ποια είναι η προσέγγιση της ΕΝΗ για όλη την Ανατολική Μεσόγειο και όχι μόνο για την Κύπρο, ξέρουμε ότι η ΕΝΗ θέλει να παραμείνει στην Κύπρο και θα συνεχίσει όλες τις έρευνές της και στα έξι θαλάσσια οικόπεδα που βρίσκεται, διότι ξέρετε ότι θα υπάρχει και ο αγωγός Ιστμέντε, ξέρετε ότι θα υπάρχει και το καλώδιο Interconnector Ευρωάζια και κατά συνέπεια σε όλη την περιοχή, επειδή θα παίξουν και τα καράβια LNG, θέλει να είναι από τους πρώτους παίκτες. Επειδή συνεργάζεται και με την Total και βέβαια παρακολουθεί τι γίνεται και από την ExxonMobil, βλέπω ότι υπάρχει ένας μεγάλος σχεδιασμός συμμαχικός σε όλη την περιοχή. Κατά συνέπεια σε όλα τα οικόπεδα θέλει να παίξει αυτόν τον ρόλο και οι δηλώσεις που έγιναν από την ΕΝΗ δεν ήταν γενικά από το γραφείο τύπου, ήταν από τον ίδιο τον πρόεδρο. Εκτελεστικό διευθυντή, μάλιστα. Ακριβώς. Είναι σημαντικό να το λέει ο ίδιος και σημαντικό να βγαίνει μια ανακοίνωση. Έχετε δίκιο. Ακριβώς. Ακριβώς. Άρα η ιδέα είναι ότι για το πρώτο ερώτημα είναι εξασφαλισμένο το μέλλον όσο αφορά τώρα την εφαρμογή του. Δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι η Ιταλία είναι στο ΝΑΤΟ από την αρχή, είναι στην Ευρωπαϊκή Ένωση από την αρχή και μάλιστα ήταν και στο J6, το οποίο έγινε στη συνέχεια το J7. Ναι. Άρα είναι μια χώρα η οποία έχει μεγάλες δυνατότητες. Η ΕΝΗ ως πετρελαϊκή εταιρεία ξέρει να διαχειρίζεται προβλήματα και έχει αντιμετωπίσει προβλήματα πιο δύσκολα και πιο προβληματικά και ήδη και τα ξεπέρασε. Κατά συνέπεια μπορούμε να πούμε ότι ναι, έχει αυτή τη δυνατότητα και μπορεί μάλιστα και να ενισχύσει και στρατηγικά τις θέσεις της, π.χ. στέλνοντας στρατηγικά καράβια στην περιοχή την ώρα που έχει βγάλει μια ανάπτυξη, μόνο και μόνο να κυκλοφορούν ακριβώς όπως κάνουν και οι Αμερικανοί στο θαλάσσιο οικόπεδο 10 και να εξασφαλίσουν από πριν την μη παρουσία άλλων σκαφών. Βέβαια, αγαπητέ κύριε Λιγερέ, το ερώτημα τώρα βέβαια είναι το εξής μετά από αυτό που λέτε. Ναι. Γιατί δεν το έκανε στην περίπτωση στο οικόπεδο 3 όπου αναχαιτίστηκε η πλατφόρμα? Στην πραγματικότητα είναι η διαφορά των ημερομηνιών σε σχέση με την ναύτεξη. Άρα από τη στιγμή που τώρα ξέρουμε ότι η Τουρκία θα είναι πάντοτε πάρα πολύ τυπική στις ναύτεξη και όταν θα έχει μια ναύτεξη δεν θα αφήνει κανένα να μπαίνει μέσα. Μάλιστα. Είναι πολύ απλό, θα έχουμε μια ανάπτυξη που θα είναι ξεκάθαρη από την αρχή, δηλωμένη και μόνο τότε θα πηγαίνει το γεωτρύπανο για να μην έχουμε ανάλογα προβλήματα τα οποία παρεμηνεύονται στη συνέχεια ενώ είναι θέμα ημερομηνιών και γεωγραφίας. Μάλιστα. Πέστε μου κάτι άλλο. Εμείς εδώ στην Κύπρο πότε θα έχουμε τελική εικόνα για το τι συμβαίνει όσον αφορά το κοίτασμα στο Καλυψό και αν θα χρειαστεί, πιστεύετε, με τη δικιά σας εμπειρία, μια επιβεβαιωτική γεώτρηση? Όχι, τα δεδομένα από τη στιγμή που ξέρουμε ότι έχουμε τα διπλάσια της Αφροδίτης, ναι, στη συνέχεια ξέρουμε ότι η ποιότητα του φυσικού αερίου εκεί πέρα είναι 99% μεθάνιο, δηλαδή 1% παραπάνω από το κοίτασμα Αφροδίτη. Ξέρουμε τώρα ότι το κοίτασμα Καλυψό θα παίξει έναν ρόλο σημαντικό και στον αγωγό Ισμέ. Άρα τώρα η απόφαση που πρέπει να πάρθει είναι αν θα συνδεθεί κατευθείαν με έναν αγωγό προς Κύπρο για να είναι μετά συνδεδεμένος με άλλα δεδομένα ή θα περιμένει να συνδεθεί κατευθείαν πάνω στον αγωγό Ισμέ. Σε αυτό το επίπεδο είμαστε. Δεν είμαστε στο επίπεδο να αναρωτιόμαστε αν είναι καλή η γεώτρηση. Είναι καλή και είναι και εμπορική, γιατί σας λέω ότι τα δεδομένα της είναι δύο φορές μεγαλύτερα από την Αφροδίτη και ξέρουμε ήδη με το συμβόλαιο που έχουμε κάνει και με την Αφροδίτη ότι η Κύπρος θα παίρνει 550 εκατομμύρια ευρώ το χρόνο για 25 με 30 χρόνια από το ποσοστό που έχει συμφωνηθεί στο συμβόλαιο. Άρα η υπόθεση είναι πολύ ξεκάθαρη.
Και γι' αυτό είναι καλό να το βλέπουμε σαν ενισχυτικό του όλου προγράμματος, γιατί τώρα έχουμε και την Αφροδίτη και την Καλυψό που είναι βέβαια κοιτάσματα, τα οποία θα παίξουν έναν ρόλο και για τον αγωγό Ισμέτ. Λοιπόν, ευχαριστώ και ελπίζω ότι κάποια στιγμή θα τα πούμε και από κοντά βέβαια. Σωστά, θα γίνει. Έτσι, αυτό. Έγινε. Ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε. Καλή συνέχεια. Ευχαριστώ.